España. Sí. Toma Rajoy. Ah, mírale, mírale. España. Συμπατήσατε με το δικό σας, Θέλατε αλλαγή. Πάρτε αλλαγή τώρα. España αλλαγή. Πώς λέγεται ο Πρωθυπουργός, President, España, President. Rajoy. Πάρτε τώρα το Rajoy. Ο Rajoy κρυάρι. Πες του τι είναι κρυάρι. Κρυάρι με Rajoy. Κρυάρι ο Rajoy. Και ο Σαμαράς. Σαμαράς Rajoy, ο ίδιος. Same. Ο μάγος του νου. Αλλά σιγά σιγά όλες οι χώρες της Ευρώπης, έτσι δεν είναι, θα έρθουν στο ίδιο λούκι που περνάμε εμείς. Αυτό πιστεύω. Εγώ νομίζω ότι το χρέος έπρεπε να το σβήσουν όλο. Ολοκληρωτικά να ξεκινήσουμε από την αρχή. Όλο κάτω πάμε. Δεν αλλάζει τίποτα. Δεν αλλάζει κανένας. Και αυτοί που ήρθαν χειρότερα είναι. Τα ίδια. Το έχουν φάει όλα. Όλα από εμάς κόβουνε. Κανένας. Θα πληρώσει όλα η Μέρκελ. Η Ελλάδα δεν μπορεί να πληρώσει, φίλε. Δεν μπορεί να πληρώσει η Ελλάδα. Γιατί. Εδώ χρωστάνε μέχρι και τα δισέγγονά μου, τα δικά μου, ακόμα θα πληρώνουν. Ακόμα θα πληρώνουν. Όλοι είναι άνεργοι, φίλε. Όλοι. Στις κοφούλες στην Ισπανία γιατί θα πάθουν τα ίδια, τα έχουν πάθει. Πού είναι οι Ισπανοί, πού είναι οι Ιταλοί, όλος ο Νότος θα μας βάλουν κάτω μας τσιλιανίσουν, ξυπνήστε. Να κάνουμε κάτι, πρέπει να κάνουμε, κάτι πρέπει να γίνει εδώ. Το χρέος δεν έχουμε. Μας τα κρατάνε, το κράτος. Ούτε σε ένα μήνα από τώρα η Ισπανία θα έχει μνημόνιο. Σας το είχα πει. Μνημόνιο σκληρό σαν την Ελλάδα. Απολύσεις υπαλλήλων, τόχια μεγάλη. Τι πρέπει να κάνουμε. Μπακούνιν, you know Μπακούνιν. Μπακούνιν, Σάτρ. Αντιεξουσία. Αναρχία. Πολλά λεφτά, πάρτε το κεφάλι. Λεφτά, πάρτε το κεφάλι. Όχι λεφτά, ας το κεφάλι. Μόνο έτσι, επανάσταση με όπλα, με μαχαίρια, έτσι. Τέρμα, ποιος είσαι, λεφτά πολλά. Ποιος είσαι, ο Σόρος. Το κεφάλι κάτω. Του Σόρου, ξέρεις ποιος είναι ο Σόρος. Αυτός που έχει τα πολλά λεφτά, ο Σόρος που λέει, έχω λέει δισεκατομμύρια, μπορώ να ρίξω ένα κράτος, λέει να ρίξω μια κυβέρνηση, ο Σόρος. Πάρ' το κεφάλι κάτω. Ποιος είσαι η Μέρκελ, πάρ' το κεφάλι κάτω. Γκόρντον Μπράουν, ο Γκόρντον, πάρ' το κεφάλι κάτω. Ελλάδα, Ιταλία, Εσπάνα, Πορτογάλ, επανάσταση. Όπλα, μπαμ. Επανάσταση, έτσι. Understand? Μπράβο.